τίποτα ασανσέρ, οι Βραζιλιάνοι έχουν βάλει ακόμη και κυλιόμενες σκάλες για να διευκολύνουν την πρόσβαση στο άγαλμα του Χριστού. 710 μέτρα από την πόλη το άγαλμα μοιάζει να φυλά το ορίο από τις αμαρτίες του. Το αριστερό του χέρι δείχνει προς τη ζώνα Νότρε, την περιοχή των πλουσίων και το Μαρακανά, και το δεξί την ζώνα Σουλ, τις περίφημες Κόπακαμπάνα και Ιπανέμα, μαζί με τις φτωχογειτονιές. Όλοι απέναντι στο Θεό φαίνεται να είναι ίσοι. Υπέροχα είναι. Είμαστε εμείς, ο Θεός, καμιά εκατοστή τουρίστες. Δεν είναι και άσχημα. Θα βρω όμως λίγα λεπτά για να το χαρείτε κι εσείς. Πάρτε εδώ.